Όταν η ανιψιά μου, η Μυρτώ, με πλησίασε και μου έδωσε ένα χαστούκι στο πρόσωπο τόσο δυνατά που το αυτί μου άρχισε να βουίζει. Σκόνταψα προς τα πίσω και άρπαξα την άκρη του τραπεζιού για να μην πέσω. Η Μυρτώ στεκόταν εκεί, με κοιτούσε επίμονα και είπε: «Η μαμά λέει ότι το αξίζεις επειδή είσαι μια κακιά γυναίκα». Ο ξάδερφός μου είπε: «Τι στο καλό», και η μητέρα μου έριξε το ποτήρι με τη λεμονάδα της στη βεράντα και έγινε 1000 κομμάτια. Όλοι κοιτούσαν τη Μυρτώ και μετά εμένα, επειδή ένα παιδί 7 ετών με είχε μόλις αποκαλέσει έτσι, μπροστά σε όλη μου την οικογένεια. Και δεν είχα ιδέα γιατί. Με τρεμάμενη φωνή, ρώτησα τη Μυρτώ γιατί μου είπε κάτι τέτοιο. Εκείνη δεν απάντησε. Απλά σταύρωσε τα μικρά της χέρια στο στήθος και με κοίταξε με μια έκφραση που δεν τέριαζε σε πρόσωπο παιδιού. Η αδερφή μου, η Κατερίνα, ήρθε ορμητικά από την άλλη άκρη της αυλής, με τον σύζυγό της, τον Στέφανο, ακριβώς από πίσω της. Η Κατερίνα ήταν πάντα η δραματική της υπόθεσης μεγαλώνοντας, αυτή που έκλεινε τις πόρτες με δύναμη και ούρλιαζε στους καυγάδες, ενώ εγώ καθόμουν ήσυχα και περίμενα να περάσει η μπόρα. Αλλά δεν είχα δει ποτέ το πρόσωπό της τόσο παραμορφωμένο από μίσος. Με κοιτούσε όπως κοιτάς κάτι που σαπίζει στα σκουπίδια. Η Κατερίνα άρπαξε τη Μυρτώ, την έσπρωξε πίσω της και μου φώναξε να μείνω μακριά από την κόρη της. Τη ρώτησα τι συνέβαινε, τι είχα κάνει. Ο πατέρας μου έκανε ένα βήμα μπροστά, προτείνοντας να μπούμε μέσα και να το συζητήσουμε ήρεμα. Αλλά η Κατερίνα δεν άκουγε κανέναν. Ήταν απόλυτα αφοσιωμένη στο να με καταστρέψει. Ούρλιαξε ότι ήξερα πολύ καλά τι είχα κάνει. Στο πάρτι γενεθλίων της, τον περασμένο μήνα, είπε ότι περίμενα να σβήσει τα κεριά της και μετά ακολούθησα τον άντρα της στην κουζίνα. Το αρνήθηκα αμέσως, αλλά εκείνη μου φώναξε να σκάσω. Συνέχισε λέγοντας ότι έπεσα πάνω του, του ψιθύρισα στο αυτί ότι τον ήθελα, προσπάθησα να τον φιλήσω με το ζόρι και όταν με έσπρωξε, του άρπαξα τη ζώνη και του είπα ότι εκείνη δεν θα το μάθαινε ποτέ. Άκουσα τη μητέρα μου να λέει πίσω μου: «Ω, Θεέ μου, Δάφνη». Άκουσα ψιθύρους να διαδίδονται στο πλήθος των συγγενών που είχαν μαζευτεί για να παρακολουθήσουν τη ζωή μου να καταραίει. Επέμεινα ότι τίποτα από αυτά δεν συνέβη. Την ορκίστηκα ότι τίποτα από αυτά δεν είχε γίνει. Η Κατερίνα με ρώτησε ειρωνικά αν ο σύζυγός της ήταν ψεύτης, αν ο Στέφανος τα έβγαλε όλα από το μυαλό του για πλάκα. Ο Στέφανος έκανε ένα βήμα μπροστά, έβαλε το χέρι του στον ώμο της Κατερίνας και της είπε σιγανά να μην το κάνει αυτό στον εαυτό της, γιατί δεν πρόκειται να το παραδεχτώ. Αλλά η Κατερίνα τον απόθυσε, επιμένοντας ότι ήθελε να το ακούσει από μένα. Ήθελε να με ακούσει να αποκαλώ τον άντρα της ψεύτη, κατάμουτρα. Πριν συνεχίσω όμως, θα σας παρακαλούσα να μου πείτε από ποιο μέρος της Ελλάδας ή του εξωτερικού με παρακολουθείτε και τι ώρα είναι τώρα. Σας ευχαριστώ από καρδιάς και συνεχίζω. Κοίταξα τον Στέφανο, που στεκόταν πίσω από την αδερφή μου με το σαγόνι του σφιγμένο και τα μάτια του στο έδαφος. Έσυε το κεφάλι του αργά, πέρα δόθε. Έδειχνε συντετριμμένος και τραυματισμένος. Έδειχνε ακριβώς όπως θα έπρεπε να δείχνει ένας άντρας που διηγείται κάτι που δεν συνέβη ποτέ. Με φωνή που έσπασε, είπα ότι ο Στέφανος έλεγε ψέματα. Είπα στην Κατερίνα ότι δεν θα της έκανα ποτέ κάτι τέτοιο, ότι είναι αδερφή μου και δεν έχω σκεφτεί ποτέ έτσι τον Στέφανο. Εκείνη ούρλιαξε να μην τολμήσω να πω το όνομά του. Μου μίλησε για μηνύματα, Δάφνη, για φωτογραφίες που του έστελνα για μήνες, παρακαλώντας τον να βρεθούμε κρυφά. Είπε ότι επειδή εκείνος αρνιόταν, τον στρίμωξα στο πάρτι της και προσπάθησα να του επιβληθώ. Μου τα έδειξε όλα. Άρχισα να κλαίω. Δεν μπορούσα να κρατηθώ. Τη ρώτησα για ποια μηνύματα μιλούσε, για ποιες φωτογραφίες. Επέμεινα ότι δεν υπήρχαν μηνύματα, δεν υπήρχαν φωτογραφίες. Τίποτα από αυτά δεν συνέβη ποτέ. Η Κατερίνα απάντησε ότι τα είδε με τα ίδια της τα μάτια. Είδε τι του έγραψα, είδε τι του έστειλα και μου είπε να μη στέκομαι εκεί και να της λέω ψέματα κατάμουτρα. Ένιωθα ότι έχανα το μυαλό μου. Δεν υπήρχαν μηνύματα, δεν υπήρχαν φωτογραφίες. Δεν είχα στείλει ποτέ τίποτα στον Στέφανο στη ζωή μου. Την παρακάλεσα λέγοντας ότι ο Στέφανος ήταν αυτός που με πλησίασε εκείνο το βράδυ. Με ακολούθησε στην κουζίνα, έβαλε τα χέρια του στη μέση μου, είπε ότι εκείνη δεν τον εκτιμούσε. Τον έσπρωξα και του είπα ότι θα τα πω όλα σε εκείνη, και εκείνος μου άρπαξε τον καρπό και μου είπε ότι κανείς δεν θα με πίστευε ποτέ. Ο Στέφανος άφησε έναν μακρύ, εξαντλημένο αναστεναγμό και τελικά με κοίταξε με δάκρυα στα μάτια. Με σπασμένη φωνή, είπε στην Κατερίνα ότι αυτό ακριβώς φοβόταν. Της είπε ότι ήξερε ότι θα τα γύριζα όλα, ότι θα προσπαθούσα να τον βγάλω κακό. Είπε ότι δεν ήθελε να πει τίποτα γιατί ήξερε ότι θα διέλυε την οικογένειά της, αλλά δεν μπορούσε να της λέει ψέματα άλλο. Η Κατερίνα έκλαιγε με λυγμούς τώρα, και η μητέρα μου έκλαιγε επίσης, και εγώ στεκόμουν στη μέση όλων αυτών, βλέποντας ολόκληρη τη ζωή μου να καταραίει. Γύρισα προς τη μητέρα μου, που στεκόταν δίπλα στα σπασμένα γυαλιά. Την παρακάλεσα, λέγοντας ότι με ξέρει, ότι ξέρει πως δεν θα έκανα ποτέ κάτι τέτοιο. Η μητέρα μου με κοίταξε με τόση απογοήτευση στα μάτια που την ένιωσα σαν μαχαιριά στο στήθος.
Μου είπε σιγανά ότι νομίζει πως πρέπει να φύγω. Προσπάθησα να μιλήσω στον πατέρα μου, αλλά εκείνος περπατούσε ήδη προς το σπίτι με τους ώμους του καμπουριασμένους. Στεκόμουν εκεί, περιτριγυρισμένη από ανθρώπους που υποτίθεται ότι με αγαπούσαν και ούτε ένας από αυτούς δεν με κοιτούσε. Ο Στέφανος όμως κοιτούσε, και όταν η Κατερίνα γύρισε για να κρύψει το πρόσωπό της στο στήθος του, εκείνος με κοίταξε κατευθείαν και χαμογέλασε. Ένα χαμόγελο μικρό, γρήγορο και κρυφό, αρκετό για να μου δείξει ότι είχε νικήσει. Αλλά δεν είχε νικήσει, και δεν σκόπευα να παρακαλέσω την οικογένειά μου να πιστέψει εμένα αντί για έναν άντρα που μου επιτέθηκε πρώτος. Νομίζει ότι νίκησε μόνο και μόνο επειδή είπε το ψέμα του πριν προλάβω εγώ να πω την αλήθεια μου. Αλλά δεν συνειδητοποιεί ότι θα φτιάξω ένα σχέδιο για να τον κάνω να αποκαλυφθεί μόνος του. Έχει τόση αυτοπεποίθηση αυτή τη στιγμή, και αυτή η αυτοπεποίθηση θα είναι η πτώση του. Μέχρι το τέλος αυτής της εβδομάδας θα καταστρέψει την ίδια του την ιστορία, με τα ίδια του τα λόγια. Θα σας κρατάω ενήμερους. Έπιανα ένα μπέργκερ από την ψισταριά στο μπαρμπεκιού στην αυλή των γονιών μου, όταν η ανιψιά μου, η Μυρτώ, με πλησίασε και μου έδωσε ένα χαστούκι στο πρόσωπο, τόσο δυνατά που το αυτί μου άρχισε να βουίζει. Σκόνταψα προς τα πίσω και άρπαξα την άκρη του τραπεζιού για να μην πέσω. Η Μυρτώ στεκόταν εκεί, με κοιτούσε επίμονα και είπε: «Η μαμά λέει ότι το αξίζεις επειδή είσαι μια κακιά γυναίκα». Ο ξάδερφός μου είπε: «Τι στο καλό», και η μητέρα μου έριξε το ποτήρι με τη λεμονάδα της στη βεράντα και έγινε 1000 κομμάτια. Όλοι κοιτούσαν τη Μυρτώ και μετά εμένα, επειδή ένα παιδί 7 ετών με είχε μόλις αποκαλέσει έτσι, μπροστά σε όλη μου την οικογένεια, και δεν είχα ιδέα γιατί. Με τρεμάμενη φωνή, ρώτησα τη Μυρτώ γιατί μου είπε κάτι τέτοιο. Εκείνη δεν απάντησε. Απλά σταύρωσε τα μικρά της χέρια στο στήθος και με κοίταξε με μια έκφραση που δεν τέριαζε σε πρόσωπο παιδιού. Η αδερφή μου, η Κατερίνα, ήρθε ορμητικά από την άλλη άκρη της αυλής, με τον σύζυγό της, τον Στέφανο, ακριβώς από πίσω της. Η Κατερίνα ήταν πάντα η δραματική της υπόθεσης μεγαλώνοντας, αυτή που έκλεινε τις πόρτες με δύναμη και ούρλιαζε στους καυγάδες, ενώ εγώ καθόμουν ήσυχα και περίμενα να περάσει η μπόρα. Αλλά δεν είχα δει ποτέ το πρόσωπό της τόσο παραμορφωμένο από μίσος. Με κοιτούσε όπως κοιτάς κάτι που σαπίζει στα σκουπίδια. Η Κατερίνα άρπαξε τη Μυρτώ, την έσπρωξε πίσω της και μου φώναξε να μείνω μακριά από την κόρη της. Τη ρώτησα τι συνέβαινε, τι είχα κάνει. Ο πατέρας μου έκανε ένα βήμα μπροστά, προτείνοντας να μπούμε μέσα και να το συζητήσουμε ήρεμα, αλλά η Κατερίνα δεν άκουγε κανέναν. Ήταν απόλυτα αφοσιωμένη στο να με καταστρέψει. Ούρλιαξε ότι ήξερα πολύ καλά τι είχα κάνει. Στο πάρτι γενεθλίων της, τον περασμένο μήνα, είπε ότι περίμενα να σβήσει τα κεριά της και μετά ακολούθησα τον άντρα της στην κουζίνα. Το αρνήθηκα αμέσως, αλλά εκείνη μου φώναξε να σκάσω. Συνέχισε λέγοντας ότι έπεσα πάνω του ψιθύρισα στο αυτί ότι τον ήθελα. Προσπάθησα να τον φιλήσω με το ζόρι και όταν με έσπρωξε, του άρπαξα τη ζώνη και του είπα ότι εκείνη δεν θα το μάθαινε ποτέ. Άκουσα τη μητέρα μου να λέει πίσω μου: «Ω, Θεέ μου, Δάφνη». Άκουσα ψιθύρους να διαδίδονται στο πλήθος των συγγενών που είχαν μαζευτεί για να παρακολουθήσουν τη ζωή μου να καταραίει. Επέμεινα ότι τίποτα από αυτά δεν συνέβη. Την ορκίστηκα ότι τίποτα από αυτά δεν είχε γίνει. Η Κατερίνα με ρώτησε ειρωνικά αν ο σύζυγός της ήταν ψεύτης, αν ο Στέφανος τα έβγαλε όλα από το μυαλό του για πλάκα. Ο Στέφανος έκανε ένα βήμα μπροστά, έβαλε το χέρι του στον ώμο της Κατερίνας και της είπε σιγανά να μην το κάνει αυτό στον εαυτό της, γιατί δεν πρόκειται να το παραδεχτώ. Αλλά η Κατερίνα τον απόθυσε, επιμένοντας ότι ήθελε να το ακούσει από μένα. Ήθελε να με ακούσει να αποκαλώ τον άντρα της ψεύτη. Κατάμουτρα. Κοίταξα τον Στέφανο, που στεκόταν πίσω από την αδερφή μου με το σαγόνι του σφιγμένο και τα μάτια του στο έδαφος. Έσυε το κεφάλι του αργά, πέρα δόθε. Έδειχνε συντετριμμένος και τραυματισμένος. Έδειχνε ακριβώς όπως θα έπρεπε να δείχνει ένας άντρας που διηγείται κάτι που δεν συνέβη ποτέ. Με φωνή που έσπασε, είπα ότι ο Στέφανος έλεγε ψέματα. Είπα στην Κατερίνα ότι δεν θα της έκανα ποτέ κάτι τέτοιο, ότι είναι αδερφή μου και δεν έχω σκεφτεί ποτέ έτσι τον Στέφανο. Εκείνη ούρλιαξε να μην τολμήσω να πω το όνομά του. Μου μίλησε για μηνύματα, Δάφνη. Για φωτογραφίες που του έστελνα για μήνες, παρακαλώντας τον να βρεθούμε κρυφά. Είπε ότι επειδή εκείνος αρνιόταν, τον στρίμωξα στο πάρτι της και προσπάθησα να του επιβληθώ. Μου τα έδειξε όλα. Άρχισα να κλαίω, δεν μπορούσα να κρατηθώ. Τη ρώτησα για ποια μηνύματα μιλούσε, για ποιες φωτογραφίες. Επέμεινα ότι δεν υπήρχαν μηνύματα, δεν υπήρχαν φωτογραφίες. Τίποτα από αυτά δεν συνέβη ποτέ. Η Κατερίνα απάντησε ότι τα είδε με τα ίδια της τα μάτια. Είδε τι του έγραψα, είδε τι του έστειλα και μου είπε να μην στέκομαι εκεί και να της λέω ψέματα κατάμουτρα. Ένιωθα ότι έχανα το μυαλό μου. Δεν υπήρχαν μηνύματα. Δεν υπήρχαν φωτογραφίες. Δεν είχα στείλει ποτέ τίποτα στον Στέφανο στη ζωή μου. Την παρακάλεσα λέγοντας ότι ο Στέφανος ήταν αυτός που με πλησίασε εκείνο το βράδυ. Με ακολούθησε στην κουζίνα, έβαλε τα χέρια του στη μέση μου, είπε ότι εκείνη δεν τον εκτιμούσε. Τον έσπρωξα και του είπα ότι θα τα πω όλα σε εκείνη
και εκείνος μου άρπαξε τον καρπό και μου είπε ότι κανείς δεν θα με πίστευε ποτέ. Ο Στέφανος άφησε έναν μακρύ, εξαντλημένο αναστεναγμό και τελικά με κοίταξε με δάκρυα στα μάτια. Με σπασμένη φωνή, είπε στην Κατερίνα ότι αυτό ακριβώς φοβόταν. Της είπε ότι ήξερε ότι θα τα γύριζα όλα, ότι θα προσπαθούσα να τον βγάλω κακό. Είπε ότι δεν ήθελε να πει τίποτα γιατί ήξερε ότι θα διέλυε την οικογένειά της, αλλά δεν μπορούσε να της λέει ψέματα άλλο. Η Κατερίνα έκλαιγε με λυγμούς τώρα και η μητέρα μου έκλαιγε επίσης, και εγώ στεκόμουν στη μέση όλων αυτών, βλέποντας ολόκληρη τη ζωή μου να καταραίει. Γύρισα προς τη μητέρα μου, που στεκόταν δίπλα στα σπασμένα γυαλιά. Την παρακάλεσα λέγοντας ότι με ξέρει, ότι ξέρει πως δεν θα έκανα ποτέ κάτι τέτοιο. Η μητέρα μου με κοίταξε με τόση απογοήτευση στα μάτια που την ένιωσα σαν μαχαιριά στο στήθος. Μου είπε σιγανά ότι νομίζει πως πρέπει να φύγω. Προσπάθησα να μιλήσω στον πατέρα μου, αλλά εκείνος περπατούσε ήδη προς το σπίτι με τους ώμους του καμπουριασμένους. Στεκόμουν εκεί, περιτριγυρισμένοι από ανθρώπους που υποτίθεται ότι με αγαπούσαν, και ούτε ένας από αυτούς δεν με κοιτούσε. Ο Στέφανος όμως κοιτούσε. Και όταν η Κατερίνα γύρισε για να κρύψει το πρόσωπό της στο στήθος του, εκείνος με κοίταξε κατευθείαν και χαμογέλασε. Ένα χαμόγελο μικρό, γρήγορο και κρυφό. Αρκετό για να μου δείξει ότι είχε νικήσει. Αλλά δεν είχε νικήσει. Και δεν σκόπευα να παρακαλέσω την οικογένειά μου να πιστέψει εμένα αντί για έναν άντρα που μου επιτέθηκε πρώτος. Νομίζει ότι νίκησε μόνο και μόνο επειδή είπε το ψέμα του πριν προλάβω εγώ να πω την αλήθεια μου. Αλλά δεν συνειδητοποιεί ότι θα φτιάξω ένα σχέδιο για να τον κάνω να αποκαλυφθεί μόνος του. Έχει τόση αυτοπεποίθηση αυτή τη στιγμή, και αυτή η αυτοπεποίθηση θα είναι η πτώση του. Μέχρι το τέλος αυτής της εβδομάδας θα καταστρέψει την ίδια του την ιστορία, με τα ίδια του τα λόγια. Θα σας κρατάω ενήμερους. Οδηγούσα φεύγοντας από εκείνο το μπαρμπεκιού με τα χέρια μου να τρέμουν τόσο πολύ που χρειάστηκε να σταματήσω στην άκρη 2 φορές. Κάθισα στο αυτοκίνητό μου στο πάρκινγκ ενός σούπερ μάρκετ και έκλαιγα μέχρι που δεν μπορούσα να ανασάνω. Το πράγμα για το οποίο με κατηγορούσε η Κατερίνα. Θυμάμαι εκείνη τη νύχτα τόσο καθαρά που με αρρωσταίνει. Ήταν το πάρτι γενεθλίων της. Είχε νοικιάσει την πίσω αίθουσα του αγαπημένου της εστιατορίου και είχε καλέσει όλους όσους ήξερε. Εμφανίστηκα φορώντας ένα πράσινο φόρεμα που είχα αγοράσει ειδικά για την περίσταση, επειδή η Κατερίνα έλεγε πάντα ότι το πράσινο είναι το χρώμα μου. Και ήθελα να είμαι ωραία για τη μεγάλη της βραδιά. Ο Στέφανος ήταν ο πρώτος που με χαιρέτησε όταν μπήκα. Με φίλησε στο μάγουλο και μου είπε ότι ήμουν πανέμορφη. Τον ευχαρίστησα και δεν το σκέφτηκα παραπάνω, γιατί αυτό κάνουν οι γαμπροί. Κάνουν κομπλιμέντα στις αδερφές των γυναικών τους. Δεν σημαίνει απαραίτητα κάτι. Αλλά μετά παρατήρησα ότι με κοιτούσε επίμονα κατά τη διάρκεια του δείπνου, όχι το πρόσωπό μου. Πιο χαμηλά. Τραβούσα συνέχεια τον ντεκολτέ του φορέματός μου, γιατί τα μάτια του με έκαναν να νιώθω εκτεθειμένη, παρόλο που δεν έδειχνα τίποτα το ανάρμοστο. Όταν η Κατερίνα σηκώθηκε για να πάει στην τουαλέτα, ο Στέφανος έσκυψε και μου ψιθύρισε. Αυτό το φόρεμα μου κάνει διάφορα πράγματα, Δάφνη. Γέλασα αμήχανα και γύρισα να μιλήσω στον ξάδερφό μου από την άλλη πλευρά. Είπα στον εαυτό μου ότι είχα ακούσει λάθος. Είπα στον εαυτό μου ότι απλώς ήταν περίεργος και φιλικός, με τον τρόπο που είναι μερικοί άντρες όταν έχουν πιει πολύ κρασί. Είπα στον εαυτό μου πολλά πράγματα εκείνο το βράδυ, γιατί η εναλλακτική ήταν πολύ φρικτή για να τη σκεφτώ. Μετά το δείπνο, όλοι μαζεύτηκαν στην κύρια αίθουσα για την τούρτα. Η Κατερίνα στεκόταν στην κεφαλή του τραπεζιού, με τα μάτια κλειστά και τα χέρια της ενωμένα, κάνοντας μια ευχή. Την παρακολουθούσα και σκεφτόμουν πόσο ευτυχισμένη έδειχνε, πόσο τυχερή ήταν που βρήκε κάποιον που την αγαπούσε. Πώς ίσως μια μέρα να το έβρισκα κι εγώ. Το κεφάλι μου πονούσε από το κρασί, οπότε πήγα στην κουζίνα για λίγο νερό. Το δωμάτιο ήταν άδειο και ήσυχο. Στάθηκα στο νεροχύτη, γεμίζοντας ένα ποτήρι και πιέζοντας τη δροσερή του άκρη στο μέτωπό μου. Τότε άκουσα βήματα πίσω μου. Γύρισα και ο Στέφανος στεκόταν στην πόρτα. Δεν χαμογελούσε όπως συνήθως. Με κοιτούσε με μια έκφραση που δεν είχα ξαναδεί στο πρόσωπό του. Πεινασμένη. Αυτή είναι η μόνη λέξη για αυτό. Έδειχνε πεινασμένος. Μου είπε, να σε λοιπόν. Προσπαθούσα να σε βρω μόνη σου όλο το βράδυ. Γέλασα γιατί δεν ήξερα τι άλλο να κάνω. Τον ρώτησα τι εννοούσε. Έλα τώρα, Δάφνη, είπε, σπρώχνοντας από το πλαίσιο της πόρτας και αρχίζοντας να περπατάει προς το μέρος μου. Μην το παίζεις χαζί. Βλέπω πώς με κοιτάς όταν νομίζεις ότι κανείς δεν παρακολουθεί. Βλέπω πώς ντύνεσαι όταν ξέρεις ότι θα είμαι τριγύρω. Εκείνο το πράσινο φόρεμα απόψε έκανε μια χειρονομία προς το σώμα μου, ήταν για μένα. Έτσι δεν είναι? Έκανα πίσω μέχρι που η μέση μου χτύπησε στην άκρη του νεροχύτη. Ο πάγκος ήταν κρύος μέσα από το λεπτό ύφασμα του φορέματός μου και θυμάμαι να σκέφτομαι ότι αυτό δεν μπορούσε να συμβαίνει. Έπρεπε να είναι κάποιο αστείο. Του είπα ότι δεν ξέρω τι νομίζει ότι συμβαίνει, αλλά πρέπει να σταματήσει. Δεν σταμάτησε. Συνέχισε να περπατάει μέχρι που στάθηκε ακριβώς μπροστά μου. Τόσο κοντά,
που μύριζα το κρασί στην αναπνοή του και έβλεπα τις κόρες των ματιών του διεσταλμένες στο αμυδρό φως της κουζίνας. Τότε έβαλε τα χέρια του στη μέση μου. Τα δάχτυλά του πίεσαν τους γοφούς μου μέσα από το φόρεμά μου και πάγωσα, γιατί το μυαλό μου δεν μπορούσε να επεξεργαστεί τι συνέβαινε αρκετά γρήγορα για να αντιδράσει. «Η Κατερίνα δεν με εκτιμά», είπε, σκύβοντας τόσο κοντά, που τα χείλη του σχεδόν άγγιξαν το αυτί μου. «Δεν με κοιτάει όπως εσύ. Θα μπορούσαμε να τα πάμε τόσο καλά μαζί, Δάφνη. Μόνο για μια φορά. Δεν χρειάζεται να το μάθει ποτέ». Τον έσπρωξα. Τον έσπρωξα τόσο δυνατά που παραπάτησε προς τα πίσω και παραλίγο να πέσει. Του φώναξα να με αφήσει, με φωνή αρκετά δυνατή που φοβήθηκα ότι μπορεί να άκουσε κάποιος, αλλά όχι τόσο δυνατή ώστε να φτάσει στην κύρια αίθουσα. Τον ρώτησα τι του συμβαίνει. «Η Κατερίνα είναι η αδερφή μου. Δεν θα της το έκανα ποτέ αυτό». Η γοητεία έφυγε από το πρόσωπο του Στέφανου και κάτι άσχημο πήρε τη θέση της. Το σαγόνι του έσφιξε και τα μάτια του έγιναν ψυχρά. Και για ένα δευτερόλεπτο τον φοβήθηκα πραγματικά. «Κάνεις λάθος», είπε σιγανά. «Προσπαθούσα να είμαι ευγενικός. Σου έδινα μια ευκαιρία. Αλλά αν θέλεις να το παίξεις έτσι, τότε εντάξει». Ίσιοσε το πουκάμισό του και με κοίταξε με μια έκφραση που με ανατρίχιασε. «Για να ξέρεις», συνέχισε, «αν πεις την Κατερίνα για αυτή τη συζήτηση, θα της πω ότι εσύ με πλησίασες. Θα της πω ότι μου στέλνεις μηνύματα εδώ και μήνες. Θα της πω ότι έπεσες πάνω μου απόψε και σε απέρριψα γιατί αγαπάω τη γυναίκα μου. Και θα με πιστέψει, Δάφνη. Θα με πιστέψει γιατί είμαι ο σύζυγός της και εσύ είσαι απλώς η ζηλιάρα, ελεύθερη αδερφή της που δεν κατάφερε ποτέ να κρατήσει έναν άντρα». Ο αέρας έφυγε από τους πνεύμονές μου. «Είσαι τρελός», ψιθύρισα. «Θα της τα πω όλα». Προσπάθησα να τον προσπεράσω προς την πόρτα, αλλά μου άρπαξε τον καρπό. Τα δάχτυλά του τύλιξαν το χέρι μου και έσφιξαν τόσο δυνατά, που πνίγηκα από τον πόνο. «Όχι», είπε και η φωνή του ήταν ήρεμη, ψυχρή και τρομακτική. «Δεν θα το κάνεις, γιατί αν το κάνεις θα σε καταστρέψω. Θα στρέψω όλη σου την οικογένεια εναντίον σου. Τη μαμά σου, τον μπαμπά σου, τους ξαδέρφους σου, όλους. Μέχρι να τελειώσω, όλοι θα νομίζουν ότι είσαι η κακιά γυναίκα που προσπάθησε να διαλύσει τον γάμο της αδερφής της. Αυτό θέλεις, Δάφνη? Αυτόν τον δρόμο θέλεις να πάρεις?» Τράβηξα το χέρι μου μακριά του και έτρεξα έξω από την κουζίνα. Ο καρπός μου πονούσε και υπήρχαν κόκκινα σημάδια εκεί που ήταν τα δάχτυλά του. Βρήκα την Κατερίνα στην κύρια αίθουσα, περιτριγυρισμένη από συγγενείς που της τραγουδούσαν για τα γενέθλιά της, και παραλίγο να της τα πω όλα εκείνη τη στιγμή. Παραλίγο να της πιάσω το χέρι, να την τραβήξω στην άκρη, να της δείξω τα σημάδια στον καρπό μου και να την παρακαλέσω να με πιστέψει. Αλλά ο Στέφανος με είχε ακολουθήσει από την κουζίνα και στεκόταν στην άλλη άκρη του δωματίου, κοιτάζοντας με ένα βλέμμα που έλεγε «Τόλμα». Και φοβήθηκα. Φοβήθηκα τόσο πολύ, γιατί όλα όσα είπε έβγαζαν ένα φρικτό νόημα. Η Κατερίνα θα πίστευε τον άντρα της, παρά την ελεύθερη αδερφή της. Οι γονείς μου θα πίστευαν τον αφοσιωμένο γαμπρό, παρά την κόρη που δεν κατάφερε ποτέ να κάνει μια σχέση να λειτουργήσει. Όλοι θα έπαιρναν το μέρος του, γιατί ο Στέφανος ήταν γοητευτικός και επιτυχημένος, και εγώ ήμουν απλώς η Δάφνη. Έτσι, αγκάλιασα την αδερφή μου, της ευχήθηκα χρόνια πολλά. Πήγα σπίτι και δεν είπα τίποτα σε κανέναν. Σκέφτηκα ότι αν απλώς έμενα μακριά του, όλα θα ήταν καλά. Σκέφτηκα ότι αν απέφευγα τις οικογενειακές εκδηλώσεις για λίγο, θα το ξεχνούσε και θα προχωρούσε, και θα μπορούσαμε όλοι να προσποιηθούμε ότι δεν συνέβη ποτέ. Αλλά ο Στέφανος δεν ξέχασε. Ο Στέφανος δεν προχώρησε. Ενώ εγώ σιωπούσα, προσπαθώντας να διατηρήσω την ειρήνη, εκείνος έλεγε στην Κατερίνα ψέματα για μηνύματα και φωτογραφίες που δεν υπήρξαν ποτέ. Έχτιζε την υπόθεσή του εναντίον μου, μια ψιθυριστή συζήτηση τη φορά. Μετέτρεπε τον εαυτό του σε θύμα και εμένα σε κακό. Και μέχρι να μάθω τι έκανε πίσω από την πλάτη μου, ήταν ήδη πολύ αργά. Είχε ήδη νικήσει, ή τουλάχιστον έτσι νόμιζε. Καθισμένη στο πάρκινγκ του σούπερ μάρκετ με δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό μου, συνειδητοποίησα ποιο ήταν το μεγαλύτερο λάθος μου. Του έδωσα χρόνο. Του έδωσα έναν ολόκληρο μήνα για να δηλητηριάσει την οικογένειά μου εναντίον μου, ενώ εγώ καθόμουν σιωπηλή, ελπίζοντας ότι όλα θα εξαφανίζονταν. Ήμουν τόσο επικεντρωμένη στην αποφυγή της σύγκρουσης, που του παρέδωσα το μαχαίρι που χρησιμοποίησε για να με μαχαιρώσει στην πλάτη. Αλλά το θέμα με ανθρώπους σαν τον Στέφανο είναι ότι πάντα υποτιμούν τους ανθρώπους που πληγώνουν. Νόμιζε ότι ήμουν διαλυμένη. Νόμιζε ότι απλώς θα εξαφανιζόμουν. Δεν είχε ιδέα γιατί ήμουν ικανή, όταν σταματούσα να φοβάμαι. Πρώτα, έπρεπε να μάθω ακριβώς πόσο βαθιά ήταν η ζημιά. Πήρα το τηλέφωνό μου και κάλεσα τη μητέρα μου. Απάντησε στο τέταρτο χτύπημα. Δάφνη. Η φωνή της ήταν ψυχρή, με έναν τρόπο που δεν είχα ξανακούσει ποτέ. Όχι θυμωμένη ακριβώς. Χειρότερα, απογοητευμένη. Δεν νομίζω ότι πρέπει να μιλάμε τώρα. Την παρακάλεσα να με αφήσει να της εξηγήσω. Είπα ότι όλα όσα είπε η Κατερίνα στο μπαρμπεκιού ήταν ψέματα.
Ότι ο Στέφανος τα έβγαλε όλα από το μυαλό του. Ότι εκείνος ήταν που με πλησίασε στο πάρτι, και όταν τον απέρριψα, με απείλησε ότι θα στρέψει τους πάντες εναντίον μου. Σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής. Την άκουγα να αναπνέει. Άκουγα την τηλεόραση να παίζει σιγά στο βάθος. Τη φαντάστηκα να κάθεται στον καναπέ στο σαλόνι, όπου είχα μάθει να περπατάω, όπου άνοιγα τα χριστουγεννιάτικα δώρα κάθε χρόνο της παιδικής μου ηλικίας. Εκεί όπου είχα κλάψει στον ώμο της όταν με χώρισε το πρώτο μου αγόρι. Ο Στέφανος έδειξε στην Κατερίνα τα μηνύματα, είπε τελικά η μητέρα μου. Η φωνή της ήταν ήσυχη και βαριά. Της έδειξε τις φωτογραφίες που του έστειλες. Τις είδα, Δάφνη. Τις είδα με τα μάτια μου. Η καρδιά μου σταμάτησε. Τι? Τα μηνύματα. Οι φωτογραφίες. Είδα τι του έγραψες. Είδα τι του έστειλες. Η Κατερίνα μου τα έδειξε στο τηλέφωνό της. Έσφιξα το τιμόνι τόσο δυνατά, που οι αρθρώσεις μου άσπρισαν. Μαμά, δεν υπάρχουν μηνύματα. Δεν υπάρχουν φωτογραφίες. Δεν έχω στείλει ποτέ τίποτα στον Στέφανο σε όλη μου τη ζωή. Ό,τι και αν έδειξε στην Κατερίνα ήταν ψεύτικο. Τα έφτιαξε. Κατασκεύασε αποδείξεις γιατί ήξερε ότι κανείς δεν θα με πίστευε αλλιώς. Η μητέρα μου άφησε έναν μακρύ αναστεναγμό. Δάφνη, αγάπη μου, θέλω να σε πιστέψω. Πραγματικά, αλλά είδα εκείνα τα μηνύματα. Αυτά που έγραφες ήταν τόσο άσεμνα, τόσο απελπισμένα. Δεν ήξερα καν ότι ήσουν ικανή για τέτοια γλώσσα. Επειδή δεν είμαι, είπα, και έκλαιγα ξανά επειδή δεν τα έγραψα εγώ. Μαμά, σε παρακαλώ, πρέπει να με ακούσεις. Ο Στέφανος λέει ψέματα. Δημιούργησε ψεύτικα μηνύματα για να φανεί ο ίδιος θύμα. Δεν ξέρω πώς το έκανε, αλλά το έκανε. Και εσείς όλοι το πιστεύετε. Γιατί να το κάνει αυτό? Ρώτησε η μητέρα μου. Γιατί να μπει ο Στέφανος σε όλον αυτόν τον κόπο? Τι θα κέρδιζε από το να σε παγιδεύσει? Επειδή τον απέρριψα, είπα. Επειδή προσπάθησε να με φιλήσει στην κουζίνα στο πάρτι της Κατερίνας και τον έσπρωξα και του είπα ότι θα της τα έλεγα. Με απείλησε, μαμά. Μου άρπαξε τον καρπό και τον έσφιξε τόσο δυνατά που άφησε σημάδια. Μου είπε ότι αν έλεγα κάτι θα με κατέστρεφε. Ακολούθησε άλλη μια μακρά σιωπή. Όταν η μητέρα μου μίλησε ξανά, η φωνή της ήταν κουρασμένη. Δεν ξέρω τι να πιστέψω πια, Δάφνη. Πραγματικά δεν ξέρω. Αλλά ξέρω ότι ο Στέφανος ήταν πάντα καλός με την αδερφή σου. Ήταν πάντα καλός με αυτή την οικογένεια και αυτά τα μηνύματα που είδα έμοιαζαν πολύ αληθινά. Οι ώρες, ο αριθμός τηλεφώνου, όλα τέριαζαν. Τότε άσε με να σου δείξω το τηλέφωνό μου, είπα απελπισμένα. Άσε με να έρθω τώρα αμέσως και να σου δείξω τα πραγματικά μου μηνύματα. Μπορείς να τα δεις όλα. Μπορείς να δεις ότι δεν του έστειλα ποτέ τίποτα. Σε παρακαλώ, μαμά, απλώς δώσε μου την ευκαιρία να το αποδείξω. Άκουσα τη μητέρα μου να αλλάζει θέση στον καναπέ. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό, είπε σιγανά. Η Κατερίνα με έβαλε να της υποσχεθώ να μην έχω καμία επαφή μαζί σου μέχρι να παραδεχτείς τι έκανες και να ζητήσεις συγγνώμη. Και ειλικρινά, Δάφνη, μετά από όλα όσα είδα, νομίζω ότι έχει δίκιο. Νομίζω ότι πρέπει να πάρεις λίγο χρόνο να σκεφτείς τι έχεις κάνει. Έκλεισε το τηλέφωνο πριν προλάβω να πω οτιδήποτε άλλο. Έμεινα εκεί να κοιτάζω το τηλέφωνό μου, νιώθοντας σαν να άνοιξε η γη και να με κατάπιε ολόκληρη. Ο Στέφανος δεν είχε πει απλώς ψέματα, είχε δημιουργήσει αποδείξεις. Είχε κατασκευάσει μια ολόκληρη εναλλακτική πραγματικότητα με ψεύτικα μηνύματα και ψεύτικες φωτογραφίες και κατά κάποιον τρόπο τα έκανε να φαίνονται αρκετά αληθινά ώστε να ξεγελάσουν τη μητέρα μου. Προσπάθησα να καλέσω τον πατέρα μου. Δεν απάντησε. Προσπάθησα να του στείλω μήνυμα και το μήνυμα παρέμεινε ως μη παραδοθέν για ώρες πριν τελικά απαντήσει με ένα «Δώσε λίγο χώρο στην αδερφή σου». Κάλεσα την ξαδέρφη μου που είχε πει «Τι στο καλό». Όταν με χαστούκισε η Μυρτώ, με έστειλε κατευθείαν στον τηλεφωνητή. Πέρασαν 3 μέρες και δεν άκουσα νέα από κανέναν. Πήγαινα στη δουλειά, καθόμουν στο γραφείο μου και κοιτούσα την οθόνη του υπολογιστή μου χωρίς να βλέπω τίποτα. Γυρνούσα σπίτι, έφτιαχνα φαγητό που δεν έτρωγα και έβλεπα τηλεόραση που δεν έβλεπα. Έλεγχα το τηλέφωνό μου κάθε 5 λεπτά, ελπίζοντας ότι κάποιος θα επικοινωνούσε και θα έλεγε ότι με πίστευε, αλλά οι μόνες ειδοποιήσεις που έπαιρνα ήταν από διαφημιστικά και ενημερώσεις εφαρμογών. Την 4η μέρα, έφευγα από το διαμέρισμά μου για να πάω για ψώνια γιατί μου είχαν τελειώσει τα πάντα και δεν μπορούσα να δικαιολογήσω το να πεθάνω της πείνας γι' αυτό. Περπατούσα προς το αυτοκίνητό μου όταν παρατήρησα ένα γνώριμο όχημα παρκαρισμένο απέναντι, το τζιπ του Στέφανου. Καθόταν στη θέση του οδηγού, παρακολουθώντας το κτίριό μου. Όταν με είδε να τον παρατηρώ, χαμογέλασε και με χαιρέτησε σαν να ήμασταν παλιοί φίλοι που συναντήθηκαν τυχαία. Μετά άνοιξε την πόρτα του, βγήκε έξω και άρχισε να περπατάει προς το μέρος μου. Κάθε ένστικτο στο σώμα μου ούρλιαζε να τρέξω, να μπω στο αυτοκίνητό μου, να κλειδώσω τις πόρτες και να φύγω. Αλλά ήμουν τόσο κουρασμένη, τόσο θυμωμένη και τόσο βαριεστημένη να φοβάμαι αυτόν τον άντρα,
που απλώς στάθηκα εκεί στο πεζοδρόμιο και τον παρακολούθησα να πλησιάζει. «Γεια σου, Δάφνη», είπε, σταματώντας μερικά μέτρα μακριά μου. Τα χέρια του ήταν στις τσέπες του και χαμογελούσε. Εκείνο το γοητευτικό χαμόγελο που είχε ξεγελάσει όλη μου την οικογένεια. «Πώς τα πας? Τι θέλεις, Στέφανε?» Έγειρε το κεφάλι του στο πλάι και με κοίταξε με ψεύτικη ανησυχία. «Ήθελα απλώς να δω πώς είσαι, να σιγουρευτώ ότι είσαι καλά. Ξέρω ότι όλη αυτή η κατάσταση ήταν πολύ δύσκολη και νιώθω άσχημα για το πώς εξελίχθηκαν τα πράγματα». Τον κοίταξα επίμονα. «Νιώθεις άσχημα?» «Ναι, δεν ήθελα ποτέ τα πράγματα να αγριέψουν τόσο. Ήλπιζα ότι απλώς θα το άφηνες να περάσει και θα μπορούσαμε όλοι να προχωρήσουμε, αλλά έπρεπε να με απειλήσεις. Έπρεπε να με κάνεις να νιώσω εγκληματίας επειδή σε βρήκα ελκυστική. Οπότε, ό,τι συνέβη μετά είναι κατά κάποιο τρόπο δικό σου φταίξιμο, αν το σκεφτείς. Το θράσος αυτού του ανθρώπου, η απόλυτη ανέδεια να στέκεται μπροστά μου και να με κατηγορεί για αυτό που έκανε. Αυτά τα μηνύματα είναι ψεύτικα», είπα. «Αυτές οι φωτογραφίες είναι ψεύτικες. Ξέρεις ότι είναι ψεύτικα γιατί εσύ τα έφτιαξες. Κατασκεύασες αποδείξεις για να καταστρέψεις τη ζωή μου, επειδή ο εγωισμός σου δεν άντεξε την απόρριψη». Το χαμόγελο του Στέφανου δεν έσβησε. «Βλέπεις, αυτό είναι το θέμα, Δάφνη. Δεν έχει σημασία τι ξέρω εγώ. Σημασία έχει μόνο τι πιστεύουν όλοι οι άλλοι. Και αυτή τη στιγμή όλοι πιστεύουν ότι είσαι μια απελπισμένη γυναίκα που προσπάθησε να κλέψει τον άντρα της αδερφής της. Η μαμά σου το πιστεύει. Ο μπαμπάς σου το πιστεύει. Η Κατερίνα σίγουρα το πιστεύει. Και τίποτα από όσα πεις δεν πρόκειται να το αλλάξει αυτό, γιατί ήμουν πολύ προσεκτικός. Πλησίασε πιο κοντά και ανάγκασα τον εαυτό μου να μην κάνει βήμα πίσω. «Έπρεπε απλώς να μείνεις σιωπηλή», είπε, χαμηλώνοντας τη φωνή του σε ψίθυρο. «Εκείνο το βράδυ στην κουζίνα έπρεπε απλώς να κρατήσεις το στόμα σου κλειστό και τίποτα από όλα αυτά δεν θα είχε συμβεί. Αλλά έπρεπε να με απειλήσεις. Έπρεπε να συμπεριφερθείς σαν να είμαι κάποιο αρπακτικό επειδή σε ήθελα. Οπότε τώρα θα ζήσεις με τις συνέπειες». Άπλωσε το χέρι του και άγγιξε το μάγουλό μου με ένα δάχτυλο. Χτύπησα το χέρι του μακριά τόσο δυνατά, που ο ήχος αντίχησε στα γύρω κτίρια. «Μη με αγγίζεις». Ο Στέφανος γέλασε απαλά. «Να η φλόγα. Πάντα μου άρεσε αυτό σε σένα, Δάφνη. Η Κατερίνα απλώς συμφωνεί με ό,τι λέω. Αλλά εσύ έχεις τσαγανό. Είναι κρίμα που τα πράγματα πήραν αυτή την τροπή. Θα μπορούσαμε να είμαστε τέλειοι μαζί. Έχεις παραισθήσεις», είπα. «Προτιμώ να πεθάνω παρά να σε αφήσω να με αγγίξεις. Αυτό μπορεί να κανονιστεί», είπε, και η φωνή του ήταν τόσο ανέμελη που μου πήρε ένα δευτερόλεπτο να καταλάβω την απειλή. «Πλάκα κάνω. Συνήθως. Αλλά πρέπει να ξέρεις ότι το είπα στην Κατερίνα. Κατάπια την οργή που με πλημμύρισε στη σκέψη του Στέφανου να παίζει το θύμα στο ίδιο του το σπίτι. «Σε παρακαλώ», είπα, αφήνοντας τη φωνή μου να σπάσει ξανά. «Ξέρω ότι δεν το αξίζω, αλλά χρειάζομαι να κλείσω αυτό το κεφάλαιο. Μόνο αυτή τη μία ευκαιρία και μετά θα σας αφήσω και τους δύο ήσυχους για πάντα, αν αυτό θέλετε. Απλώς πρέπει να ζητήσω συγγνώμη σωστά, πρόσωπο με πρόσωπο, για να μπορέσω να αρχίσω να γιατρεύομαι». Άκουσα την Κατερίνα να αναστενάζει. «Άσε με να μιλήσω στον Στέφανο», είπε. «Θα σε ξαναπάρω τηλέφωνο». Έκλεισε το τηλέφωνο και κάθισα στον καναπέ μου, κοιτάζοντας το κινητό μου. 20 λεπτά αργότερα με ξανακάλεσε. «Εντάξει», είπε. «Κυριακάτικο δείπνο στο σπίτι της μαμάς και του μπαμπά. Στις 6 η ώρα. Αλλά, Δάφνη, ορκίζομαι στον Θεό, αν προσπαθήσεις οτιδήποτε ή προκαλέσεις οποιοδήποτε δράμα, δεν θα σου ξαναμιλήσω ποτέ. Αυτή είναι η μοναδική σου ευκαιρία. Μην τη παταλήσεις». «Δεν θα το κάνω», υποσχέθηκα. «Σε ευχαριστώ, Κατερίνα. Σε ευχαριστώ τόσο πολύ. Σ' αγαπώ. Κι εγώ σ' αγαπώ», είπε σιγανά. Γι' αυτό ήταν τόσο δύσκολο όλο αυτό. Όταν ήρθε η Κυριακή, πέρασα 2 ώρες ετοιμαζόμενη. Έβαψα προσεκτικά το πρόσωπό μου, τόσο όσο να δείχνω περιποιημένη, αλλά όχι σαν να προσπαθώ υπερβολικά. Έκανα μπούκλες στα μαλλιά μου και τα άφησα να πέφτουν ελεύθερα στους ώμους μου, όπως μου είχε πει ο Στέφανος σε ένα οικογενειακό δείπνο πριν από 2 χρόνια, και φόρεσα μια μπλούζα που ήξερα ότι θα του τραβούσε την προσοχή. Με χαμηλό ντεκολτέ, αλλά όχι υπερβολικά, εφαρμοστή, αλλά όχι πολύ στενή, τόσο όσο να τον κάνει να κοιτάξει, τόσο όσο να τον κάνει να αναρωτηθεί αν την είχα φορέσει για εκείνον. Έφτασα στο σπίτι των γονιών μου ακριβώς στις 6. Η μητέρα μου άνοιξε την πόρτα και με κοίταξε με μια έκφραση που δεν μπορούσα να διαβάσω. «Δάφνη», είπε, «χαίρομαι που αποφάσισες να κάνεις το σωστό». «Κι εγώ, μαμά», είπα σιγανά. Έκανε στην άκρη και με άφησε να μπω. Και μπήκα στην τραπεζαρία, όπου όλοι κάθονταν ήδη. Ο πατέρας μου στην κεφαλή του τραπεζιού, φανερά αμήχανος. Η Κατερίνα και ο Στέφανος από τη μία πλευρά, με τη Μυρτώ ανάμεσά τους.
Μια άδεια καρέκλα απέναντί τους, που προφανώς προοριζόταν για μένα. Η καρέκλα της ντροπής. Η καρέκλα όπου θα καθόταν η κατηγορούμενη για να εκλιπαρίσει για συγχώρεση. Κάθισα και κράτησα τα μάτια μου στο τραπέζι. Ένιωθα όλους να με παρακολουθούν. Ένιωθα τον Στέφανο να με παρακολουθεί περισσότερο από όλους. Όταν τελικά σήκωσα το βλέμμα μου, κοιτούσε επίμονα την μπλούζα μου. Όχι το πρόσωπό μου, το στήθος μου. Τα μάτια του έμειναν εκεί για ένα δευτερόλεπτο παραπάνω, πριν συνειδητοποιήσει ότι τον κοιτούσα και γρήγορα μετακίνησε το βλέμμα του στο πιάτο του. Ωραία. Είχα την προσοχή του. Το δείπνο ήταν αμήχανο. Η μητέρα μου έκανε συζητήσεις για τον καιρό. Ο πατέρας μου έκανε μερικές ερωτήσεις για τη δουλειά, στις οποίες απάντησα με σύντομες προτάσεις. Η Κατερίνα σχεδόν δεν με κοίταξε. Η Μυρτώ ρωτούσε συνέχεια γιατί όλοι ήταν τόσο σιωπηλοί. Ζήτησα συγγνώμη 3 φορές κατά τη διάρκεια του γεύματος. Είπα ότι ντρεπόμουν για τον εαυτό μου. Είπα ότι έπαιρνα επαγγελματική βοήθεια. Είπα ότι καταλάβαινα αν δεν με εμπιστεύονταν ποτέ ξανά. Όλη την ώρα έκλεβα ματιές στον Στέφανο. Και κάθε φορά που τον κοιτούσα, εκείνος ήδη με κοιτούσε. Μέχρι τη στιγμή που η μητέρα μου έφερε το επιδόρπιο, δεν προσπαθούσε καν να το κρύψει πια. Με κοιτούσε ανοιχτά, ενώ η Κατερίνα μιλούσε στον πατέρα μου για το σχολείο της Μυρτώς. Τα μάτια του έπεφταν συνέχεια στην μπλούζα μου και μετά πάλι στο πρόσωπό μου, και κάθε φορά που τον έπιανα, κρατούσα το βλέμμα του για ένα δευτερόλεπτο παραπάνω από όσο έπρεπε. Όχι αρκετά για να το παρατηρήσει κανείς άλλος, απλώς αρκετά για να τον κάνει να αναρωτηθεί. Μετά το δείπνο, σηκώθηκα και είπα: «Κατερίνα, μπορώ να μιλήσω σε σένα και τον Στέφανο ιδιωτικά για 1 λεπτό? Θέλω να ζητήσω συγγνώμη και στους 2 σας σωστά, μακριά από όλους τους άλλους». Η Κατερίνα κοίταξε τον Στέφανο. Εκείνος έγνεψε αργά, με τα μάτια του ακόμα πάνω μου. «Εντάξει», είπε η Κατερίνα. «Πάμε στο σαλόνι». Οι 3 μας απομακρυνθήκαμε από το τραπέζι και στάθηκα έτσι ώστε να είμαι μπροστά και στους 2. «Στέφανε», είπα, κοιτάζοντας τον κατευθείαν. «Λυπάμαι τόσο πολύ για τον τρόπο που συμπεριφέρθηκα. Ήμουν μπερδεμένη και μόνη και παρερμήνευσα την καλοσύνη σου ως κάτι περισσότερο. Αυτό ήταν δικό μου λάθος, η δική μου αρρώστια. Ήσουν πάντα καλός σύζυγος στην αδερφή μου και καλός πατέρας στη Μυρτώ, και δεν έπρεπε ποτέ να σε φέρω σε αυτή τη θέση. Ελπίζω κάποια μέρα να με συγχωρήσεις». Ο Στέφανος με κοίταξε για μια μεγάλη στιγμή. Μπορούσα να δω ότι προσπαθούσε να καταλάβει τι συνέβαινε, να αποφασίσει αν αυτό ήταν αληθινό, αν είχα πραγματικά παραιτηθεί, αν το σχέδιό του είχε όντως λειτουργήσει τόσο απόλυτα όσο νόμιζε. «Το εκτιμώ αυτό, Δάφνη», είπε τελικά. «Ξέρω ότι δεν ήταν εύκολο για σένα να το πεις και θέλω να ξέρεις ότι σε συγχωρώ. Θέλω απλώς να προχωρήσουμε όλοι μαζί ως οικογένεια». Έβαλε το χέρι του γύρω από την Κατερίνα. «Βλέπεις, αγάπη μου, σου είπα ότι θα το καταλάβαινε. Απλώς χρειαζόταν λίγο χρόνο για να επεξεργαστεί τα πάντα». Η Κατερίνα έγνεψε και σκούπισε τα μάτια της. «Σε ευχαριστώ, Δάφνη», είπε. «Αυτό σημαίνει πολλά για μένα. Μου έλειψες τόσο πολύ». Αγκάλιασα την αδερφή μου και της είπα ότι μου έλειψε και μένα. Πάνω από τον ώμο της, κοίταξα τον Στέφανο. Χαμογελούσε. Εκείνο το ίδιο γεμάτο αυτοπεποίθηση χαμόγελο που είχε στο διαμέρισμά μου όταν με απείλησε. Εκείνη την ίδια αλαζονική βεβαιότητα ότι είχε νικήσει. Αλλά αυτή τη φορά, όταν τα μάτια μας συναντήθηκαν, του χαμογέλασα κι εγώ. Κάτι πέρασε από το πρόσωπό του. Σύγχυση, ενδιαφέρον, μια σπίθα ελπίδας ότι ίσως είχα επιτέλους συνέλθει. Νόμιζε ότι το χαμόγελό μου σήμαινε κάτι. Νόμιζε ότι το φόρεμά μου σήμαινε κάτι. Νόμιζε ότι είχα επιτέλους συνειδητοποιήσει τι έχανα όταν τον έσπρωξα μακριά εκείνο το βράδυ στην κουζίνα. Θα τον άφηνα να συνεχίσει να το πιστεύει αυτό, μέχρι να τον καταστρέψει. Η παγίδα είχε στηθεί. Είδα τον τρόπο που με κοίταζε ο Στέφανος κατά τη διάρκεια του δείπνου. Είδα πως τα μάτια του έβρισκαν συνεχώς δικαιολογίες για να πέσουν στο στήθος μου. Είδα το χαμόγελο που μου έκανε όταν η Κατερίνα δεν κοιτούσε. Ακόμα με ήθελε. Ακόμα και μετά από όλα όσα είχε κάνει, ακόμα με ήθελε. Και τώρα νόμιζε ότι ίσως τον ήθελα κι εγώ. Ωραία. Ας το πιστέψει αυτό. Ας αποκτήσει τόση αυτοπεποίθηση, ώστε να σταματήσει να σκέφτεται καθαρά. Ας παρασυρθεί τόσο πολύ από τη φαντασίωση, που να ξεχάσει να προστατεύσει τον εαυτό του. Το επόμενο οικογενειακό δείπνο ήταν σε 2 εβδομάδες. Είχα 14 μέρες για να κάνω τον Στέφανο τόσο απελπισμένο για μένα, που θα έλεγε οτιδήποτε για να με έχει. Και μετά, θα τον έκανα να τα πει όλα μπροστά στη γυναίκα του. Άρχισα να του στέλνω μηνύματα την επόμενη μέρα. Τίποτα το ανάρμοστο, τίποτα που θα μπορούσε ποτέ να χρησιμοποιηθεί εναντίον μου. Απλώς αθώα μηνύματα για οικογενειακά θέματα, με μια υποψία κάτι πιο ζεστού από κάτω. «Γεια σου Στέφανε, έχεις τη συνταγή για εκείνα τα μακαρόνια που έφτιαξε η Κατερίνα την περασμένη εβδομάδα? Θέλω να τη δοκιμάσω. Τι ώρα είναι η παράσταση χορού της Μυρτώς? Θέλω να τη στείλω λουλούδια.
Σε ευχαριστώ που ήσουν τόσο κατανοητός στο δείπνο. Σήμαινε περισσότερα από όσα νομίζεις. Απαντούσε σε κάθε μήνυμα μέσα σε λίγα λεπτά. Στην αρχή, οι απαντήσεις του ήταν προσεκτικές. Βέβαια, ορίστε η συνταγή. Η παράσταση είναι το Σάββατο στις 3. Φυσικά, η οικογένεια είναι το παν, αλλά μέχρι τα μέσα της πρώτης εβδομάδας ο τόνος άρχισε να αλλάζει. Πρόσθεσε ένα χαμογελαστό πρόσωπο σε ένα μήνυμα, μετά ένα πρόσωπο που κλείνει το μάτι σε ένα άλλο. Μέχρι το τέλος της εβδομάδας μου έστελνε εκείνος πρώτος. Σε σκεφτόμουν σήμερα. Ελπίζω όλα να πηγαίνουν καλά. Ήσουν πολύ ωραία την Κυριακή. Το πράσινο είναι σίγουρα το χρώμα σου. Η Κατερίνα πάει τη Μυρτώ στη μαμά της αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα είναι αρκετά μοναχικά εδώ γύρω. Δεν απαντούσα σε αυτά τα μηνύματα. Τα άφηνα να φαίνονται ως διαβασμένα και παρακολουθούσα τη μικρή ειδοποίηση που μου έλεγε ότι πληκτρολογούσε. Μετά σταματούσε. Μετά πληκτρολογούσε ξανά. Ήταν μπερδεμένος, απελπισμένος να καταλάβει πού βρισκόμασταν. Αυτή η απελπισία ήταν ακριβώς αυτό που χρειαζόμουν. Το δεύτερο οικογενειακό δείπνο έφτασε και ντύθηκα ακόμα πιο προσεκτικά από πριν. Ίδια στρατηγική, χαμηλό ντεκολτέ αλλά όχι υπερβολικά, εφαρμοστό αλλά όχι πολύ στενό. Κάθισα ακριβώς απέναντι από τον Στέφανο στο τραπέζι και κάθε φορά που η Κατερίνα κοιτούσε αλλού, του έκλεβα μια ματιά και την κρατούσα. Μερικές φορές χαμογελούσα. Μερικές φορές κοιτούσα κάτω στο τραπέζι σαν να ντρεπόμουν. Μερικές φορές δάγκωνα το χείλος μου και παρακολουθούσα τις κόρες των ματιών του να διαστέλλονται από την άλλη άκρη του τραπεζιού. Πνιγόταν και εγώ ήμουν η μόνη που μπορούσε να του πετάξει σωσίβιο. Απλώς δεν συνειδητοποιούσε ότι το σωσίβιο ήταν δεμένο σε μια άγκυρα. Μετά το δείπνο, η μητέρα μου ρώτησε ποιος ήθελε να βοηθήσει με τα πιάτα. Προσφέρθηκα αμέσως και, όπως ήξερα ότι θα έκανε, ο Στέφανος είπε: «Θα βοηθήσω κι εγώ, αγάπη μου. Εσύ κάτσε να ξεκουραστείς». Η Κατερίνα φάνηκε έκπληκτη. «Πολύ γλυκό εκ μέρους σου». Ο Στέφανος κι εγώ μπήκαμε μαζί στην κουζίνα και το δευτερόλεπτο που μείναμε μόνοι, στεκόταν πολύ κοντά. Ένιωθα τη θερμότητά του πίσω μου ενώ ξέπλαινα ένα πιάτο. «Είσαι διαφορετική τελευταία», είπε σιγανά. «Τι εννοείς?» Κράτησα τα μάτια μου στα πιάτα. «Ο τρόπος που μου στέλνεις μηνύματα, ο τρόπος που με κοιτάς συνέχεια στο δείπνο». Πλησίασε πιο κοντά μέχρι που ένιωσα την ανάσα του στον λαιμό μου. «Ο τρόπος που ντύνεσαι». Έκλεισα τη βρύση και σκούπισα τα χέρια μου αργά. Μετά, γύρισα και ακούμπησα στον πάγκο. Ο Στέφανος ήταν ακριβώς εκεί, εκατοστά μακριά, με τα μάτια του σκοτεινά από επιθυμία. Σκεφτόμουν εκείνη τη νύχτα, είπα απαλά. Στην κουζίνα, στο πάρτι της Κατερίνας. Η ανάσα του κόπηκε. «Ναι, φοβόμουν», είπα. Φοβόμουν τόσο πολύ για το πόσο ήθελα να πω ναι. Οπότε, σε έσπρωξα μακριά και προσπάθησα να προσποιηθώ ότι δεν ένιωθα τίποτα, αλλά δεν έχω σταματήσει να το σκέφτομαι, Στέφανε. Το τι θα μπορούσε να είχε συμβεί, το τι έχασα. Άπλωσε το χέρι του και άγγιξε το μπράτσο μου. Ανάγκασα τον εαυτό μου να μην τραβηχτεί. «Το ήξερα», ψιθύρισε. «Ήξερα ότι το ένιωσες κι εσύ». Τον κοίταξα κάτω από τις βλεφαρίδες μου. Αναρωτιόμουν αν θα μπορούσαμε ίσως να βρούμε λίγο χρόνο να μιλήσουμε μόνοι, χωρίς κανέναν τριγύρω. Το χέρι του Στέφανου μετακινήθηκε από το μπράτσο μου στη μέση μου, στο ίδιο σημείο που με είχε πιάσει εκείνη τη νύχτα. «Πότε?» «Την επόμενη Κυριακή», είπα. «Το ίδιο πράγμα. Βοηθάς με τα πιάτα, αλλά αυτή τη φορά θα φροντίσω να έχουμε περισσότερη ιδιωτικότητα». Το χαμόγελό του ήταν τόσο πλατή που φαινόταν οδυνηρό. «Μιλάς σοβαρά τώρα?» «Μιλάω σοβαρά», είπα. «Δεν μπορώ να σταματήσω να σε σκέφτομαι, Στέφανε. Δεν έχω μπορέσει από εκείνη τη νύχτα. Απλώς φοβόμουν πολύ να το παραδεχτώ». Άκουσα βήματα να πλησιάζουν και απομακρύνθηκα από αυτόν, ακριβώς τη στιγμή που η μητέρα μου εμφανίστηκε στην πόρτα. «Πώς πάνε αυτά τα πιάτα?» «Σχεδόν τελειώσαμε, μαμά», είπα χαρούμενα. Ο Στέφανος με κοιτούσε ακόμα σαν να του είχα μόλις προσφέρει το φεγγάρι. «Μία εβδομάδα. Είχα μία εβδομάδα για να καταστρώσω το τελευταίο κομμάτι του σχεδίου μου. Το μόνο που έπρεπε να κάνω ήταν να βρω έναν τρόπο να την φέρω αρκετά κοντά για να ακούσει, χωρίς εκείνος να ξέρει ότι ήταν εκεί». Πέρασα τις επόμενες 3 μέρες περπατώντας νοερά μέσα στο σπίτι της Κατερίνας, θυμούμενη κάθε δωμάτιο, κάθε ντουλάπα, κάθε μέρος όπου θα μπορούσε κάποιος να κρυφτεί. Και τότε θυμήθηκα τη μεγάλη ντουλάπα δωμάτιο στην κρεβατοκάμαρα, με τις πόρτες με γρίλες που έβλεπαν κατευθείαν στο δωμάτιο. Αν η Κατερίνα στεκόταν σε εκείνη την ντουλάπα, θα μπορούσε να δει και να ακούσει τα πάντα που συνέβαιναν στην κρεβατοκάμαρα. Και από έξω, η ντουλάπα θα φαινόταν εντελώς σκοτεινή και άδεια. Κάλεσα την Κατερίνα την Τετάρτη. «Γεια», είπα, κρατώντας τη φωνή μου ζεστή και αδερφική. Αναρωτιόμουν αν θα μπορούσα να έρθω νωρίτερα την Κυριακή, πριν από το οικογενειακό δείπνο. Να σε βοηθήσω να ετοιμάσεις και να περάσουμε λίγο χρόνο μαζί. Μόνο οι δυο μας. Αυτό θα ήταν πολύ ωραίο, είπε η Κατερίνα. Μου έλειψε ο χρόνος μας ως αδερφές. Και εμένα. «Α, και κάτι άλλο. Ο Στέφανος είναι τόσο γλυκός τελευταία».
Μου στέλνει συνέχεια μηνύματα για να δει πώς είμαι, να σιγουρευτεί ότι είμαι καλά. Είσαι πραγματικά τυχερή που τον έχεις, Κατερίνα. Υπήρξε μια παύση, απλώς μια στιγμή σιωπής που μου έδειξε ότι ο σπόρος είχε φυτευτεί. Σου στέλνει μηνύματα, απλώς υποστηρικτικά πράγματα. Τίποτα περίεργο. Είναι απλώς ένας καλός γαμπρός, ξέρεις. Σιγουρεύεται ότι τα διαχειρίζομαι όλα καλά. Σωστά, είπε η Κατερίνα, αλλά κάτι στη φωνή της είχε αλλάξει. Μια μικρή ρογμή στα θεμέλια. Ωραία. Την ήθελα να προσέχει τη συμπεριφορά του συζύγου της. Την ήθελα να τον παρακολουθεί πιο στενά από ποτέ. Η Κυριακή έφτασε και πήγα στο σπίτι της Κατερίνας 2 ώρες πριν από οποιονδήποτε άλλον. Το αυτοκίνητο του Στέφανου δεν ήταν στον δρόμο. Πήγε τη Μυρτώ για παγωτό, εξήγησε η Κατερίνα καθώς με άφηνε να μπω. Ήθελε να μας δώσει λίγο χρόνο για κοριτσίστικες συζητήσεις. Περάσαμε την πρώτη ώρα στην κουζίνα ετοιμάζοντας φαγητό και έριχνα μικρούς σπόρους αμφιβολίας όλη την ώρα. Ο Στέφανος φαίνεται αγχωμένος τελευταία. Είναι όλα καλά μεταξύ σας? Μου στέλνει πολλά μηνύματα. Ελπίζω να μη σου φαίνεται περίεργο. Νιώθω ότι προσπαθεί πολύ σκληρά να διορθώσει τα πράγματα μεταξύ μας. Είναι γλυκό, στην πραγματικότητα. Κάθε σχόλιο ήταν σχεδιασμένο για να κάνει την Κατερίνα να δει τον σύζυγό της λίγο διαφορετικά, να την κάνει να αναρωτηθεί γιατί ενδιαφερόταν τόσο πολύ για την ευημερία μου, να φυτέψει τον μικρότερο σπόρο υποψίας που θα άνθιζε όταν θα άκουγε τι πραγματικά σκεφτόταν για εκείνη. Αφού τελειώσαμε στην κουζίνα, η Κατερίνα είπε ότι θα πήγαινε να κάνει ένα γρήγορο ντους. «Κάνε σαν το σπίτι σου», είπε. «Ο Στέφανος θα πρέπει να γυρίσει σύντομα. Αυτή ήταν η ευκαιρία μου». Στην πραγματικότητα, είπα, «Σε πειράζει αν χρησιμοποιήσω το μπάνιο στην κρεβατοκάμαρά σου? Αυτό εδώ κάτω έχει ξεμείνει από σαπούνι». «Βέβαια, πήγαινε». Ανέβηκα τις σκάλες και μπήκα στην κρεβατοκάμαρα. Η ντουλάπα ήταν ακριβώς εκεί που τη θυμόμουν. Άνοιξα την πόρτα και κοίταξα μέσα. Τέλεια οπτική γωνία σε όλο το δωμάτιο, αρκετά σκοτεινή για να είσαι αόρατος από έξω. Άκουσα το αυτοκίνητο του Στέφανου στον δρόμο. Άκουσα τη φωνή της Μυρτώς να φωνάζει «Μαμά, πήραμε τρούφα». Άκουσα την Κατερίνα να κατεβαίνει τις σκάλες για να τους υποδεχτεί. Και τότε άκουσα τον Στέφανο να ρωτάει «Πού είναι η Δάφνη?» «Πάνω», είπε η Κατερίνα. Βγήκα από την κρεβατοκάμαρα και άρχισα να κατεβαίνω τις σκάλες. Ο Στέφανος ήταν στο κάτω μέρος, κοιτάζοντάς με πεινασμένα μάτια. «Γεια», είπε σιγανά όταν έφτασα κοντά του. «Γεια». Μπήκαμε μαζί στην κουζίνα και μόλις μείναμε μόνοι, ήταν στον χώρο μου. «Λοιπόν, απόψε», ψιθύρισε. «Ισχύει ακόμα?» «Έτσι, στην πραγματικότητα, σκεφτόμουν», είπα αργά. «Ίσως δεν πρέπει να το κάνουμε εδώ. Πολύ ρυψοκίνδυνο. Τι θα γίνει αν μπει κάποιος?» Η απογοήτευση φάνηκε στο πρόσωπό του. «Τότε πότε?» «Μετά το δείπνο. Όταν φύγουν όλοι. Πες στην Κατερίνα ότι είσαι κουρασμένος και θέλεις να πας να ξαπλώσεις. Μετά στείλε μου μήνυμα. Θα πω στους γονείς μου ότι ξέχασα κάτι και θα γυρίσω πίσω». Τα μάτια του Στέφανου γούρλωσαν. «Θέλεις να γυρίσεις εδώ, στο σπίτι μου, στην κρεβατοκάμαρά σου?» είπα. Θέλω να το κάνω αυτό σωστά. Στέφανε, θέλω να είναι τέλειο». Έμοιαζε σαν να επρόκειτο να λιποθυμήσει. «Μιλάς σοβαρά? Το σκέφτομαι εδώ και 2 εβδομάδες. Πρέπει να μάθω πώς θα ήταν αν δεν σε είχα σπρώξει μακριά. Πρέπει να νιώσω τι έχανα». Έπιασε το χέρι μου και το έσφιξε. «Θα σου στείλω μήνυμα το δευτερόλεπτο που θα αποκοιμηθεί. Μην περιμένεις τόσο πολύ», είπα. «Απλώς πες της ότι πρέπει να ξεκουραστείς». «Δεν νομίζω ότι μπορώ να περιμένω». Η υπόλοιπη οικογένεια έφτασε και το δείπνο ήταν βασανιστήριο. Κάθε λεπτό φαινόταν σαν ώρα. Έπαιξα τον ρόλο μου τέλεια. Η μετανιωμένη αδερφή, ευγνώμων που την καλωσόρισαν πίσω. Η όμορφη κόρη που βοηθά τη μητέρα της. Η στοργική θεία που παίζει με τη Μυρτώ στο σαλόνι. Και όλη την ώρα ο Στέφανος με παρακολουθούσε με απελπισμένα, πεινασμένα μάτια, και εγώ παρακολουθούσα το ρολόι στον τοίχο, μετρώντας αντίστροφα τα λεπτά μέχρι να μπορέσω να τον καταστρέψω. Όταν το επιδόρπιο τελείωσε και όλοι άρχισαν να φεύγουν, τράβηξα την Κατερίνα στην άκρη. «Νομίζω ότι άφησα ένα σκουλαρίκι στο μπάνιο σου νωρίτερα. Μπορώ να τρέξω πάνω να ελέγξω?» «Βέβαια», είπε η Κατερίνα. «Θέλεις βοήθεια να το ψάξεις?» «Όχι, δεν πειράζει. Ξέρω ακριβώς που στεκόμουν». Ανέβηκα πάνω και μπήκα στην κρεβατοκάμαρά της. Έλεγξα την ντουλάπα για μία ακόμη φορά. Μετά έβγαλα το τηλέφωνό μου και έστειλα μήνυμα στην Κατερίνα. «Στην πραγματικότητα, δεν το βρίσκω. Μπορείς να έρθεις να με βοηθήσεις να το ψάξω?» «Νομίζω ότι μπορεί να κύλησε μέσα στην ντουλάπα σου». 1 λεπτό αργότερα εμφανίστηκε στην πόρτα. «Πού νομίζεις ότι έπεσε?» «Κάπου στην ντουλάπα». Την άνοιξα ψάχνοντας για επιπλέον πετσέτες και νομίζω ότι γλίστρισε όταν έσκυψα. Η Κατερίνα μπήκε στην ντουλάπα και άρχισε να ψάχνει στο πάτωμα. «Δεν βλέπω τίποτα». «Συνέχισε να ψάχνεις», είπα. «Είναι ένας μικρός ασημένιος κρίκος. Μπορεί να είναι στη γωνία». Μετά έστειλα μήνυμα στον Στέφανο. «Ανέβα πάνω κρεβατοκάμαρα τώρα».
Η Κατερίνα είναι στο ντους. Δεν μπορώ να περιμένω άλλο. Τα βήματά του στις σκάλες ήταν σχεδόν άμεσα. Εμφανίστηκε στην πόρτα, αναπνέοντας βαριά, και όταν με είδε να στέκομαι εκεί, όλο του το πρόσωπο φωτίστηκε. «Πού είναι?» ψιθύρισε. Έδειξα προς την πόρτα του μπάνιου. «Ντους. Έχουμε λίγα λεπτά». Και μπήκε στο δωμάτιο και έκλεισε την πόρτα πίσω του. «Δεν μπορώ να πιστέψω ότι αυτό επιτέλους συμβαίνει», είπε, πλησιάζοντάς με. «Σε σκεφτόμουν όλη μέρα, όλη την εβδομάδα. Από εκείνη τη νύχτα στην κουζίνα δεν έχω μπορέσει να σε βγάλω από το μυαλό μου. Πες μου», είπα, πλησιάζοντάς τον. «Πες μου τι σκεφτόσουν». Τα χέρια του βρήκαν ξανά τη μέση μου. Εκείνο το ίδιο σφίξιμο, εκείνο το ίδιο κτητικό κράτημα. Σκεφτόμουν τι θα είχε συμβεί αν δεν με είχες πρόξει μακριά. Αν με είχες αφήσει απλώς να σε φιλήσω. Να σου δείξω τι έχανες. «Τι θα είχε συμβεί?» ρώτησα. «Θα σε είχα πάρει εκείνη τη στιγμή, στην κουζίνα της γυναίκας μου», είπε με τη φωνή του βαριά από επιθυμία. Η Κατερίνα δεν έχει ιδέα γιατί είμαι ικανός. Είναι τόσο βαρετή στο κρεβάτι, τόσο προβλέψιμη. Αλλά εσύ, Δάφνη, το κατάλαβα από τη στιγμή που σε γνώρισα ότι ήσουν διαφορετική, ότι χρειαζόσουν κάποιον που θα μπορούσε πραγματικά να σε διαχειριστεί. Άκουσα έναν απαλό ήχο από την ντουλάπα. Η Κατερίνα να αλλάζει το βάρος της, ακούγοντας. «Και τι άλλο?» ρώτησα. «Πες μου τα πάντα». Ο Στέφανος με τράβηξε πιο κοντά. «Ήθελα να σε σπρώξω πάνω σε εκείνον τον πάγκο και να σου δείξω πώς νιώθει ένας πραγματικός άντρας. Και ήθελα να σε ακούσω να ουρλιάζεις το όνομά μου, ενώ η γυναίκα μου ήταν στο διπλανό δωμάτιο σβήνοντας τα κεριά των γενεθλίων της. Ήθελα να ξέρεις ότι ήσουν πάντα αυτή που πραγματικά ήθελα, όχι η Κατερίνα. Εσύ». Και όταν είπες όχι, όταν με έσπρωξες μακριά, η έκφρασή του σκοτίνιασε. Αυτό με εξόργησε. Πέρασα εβδομάδες κάνοντάς σου κομπλιμέντα, κάνοντάς σε να νιώθεις ξεχωριστή, και με απέρριψες σαν να μην ήμουν τίποτα, σαν να ήμουν αηδιαστικός. Έτσι, αποφάσισα ότι αν δεν μπορούσα να σε έχω, θα σε κατέστρεφα ανταυτού. «Πώς?» ρώτησα. «Πες μου πώς το έκανες». Ο Στέφανος γέλασε απαλά. «Ήταν εύκολο. Έφτιαξα τα μηνύματα σε μια ψεύτικη εφαρμογή. Έφτιαξα και τις φωτογραφίες. Πέρασα έναν ολόκληρο μήνα λέγοντας στην Κατερίνα τι απελπισμένη γυναίκα είσαι, βλέποντας ολόκληρη την οικογένειά σου να στρέφεται εναντίον σου, ένας προς έναν. Χαμογέλασε. Και το καλύτερο, ήρθες σέρνοντας πίσω ούτως ή άλλως. Ζήτησε συγγνώμη. Εκλιπάρισες για συγχώρεση. Και τώρα είσαι εδώ, στην κρεβατοκάμαρά μου, έτοιμη να μου δώσεις ακριβώς αυτό που ήθελα από την αρχή. «Πες το ξανά», είπα. «Πες τι έκανες. Θέλω να το ακούσω». «Τα έβγαλα όλα από το μυαλό μου», είπε ο Στέφανος με περηφάνεια. «Κάθε μήνυμα, κάθε φωτογραφία. Δεν μου έστειλες ποτέ τίποτα. Κατασκεύασα τα πάντα και είδα όλη σου την οικογένεια να σε μισεί γι' αυτό. Κανείς δεν σε πίστεψε, Δάφνη. Κανείς δεν θα σε πιστέψει ποτέ, γιατί εγώ είμαι ο αφοσιωμένος σύζυγος και εσύ είσαι απλώς η τρελή, ζηλιάρα αδερφή που δεν άντεξε την απόρριψη». Η πόρτα της ντουλάπας άνοιξε με δύναμη. Η Κατερίνα στεκόταν στην πόρτα, κοιτάζοντας τον σύζυγό της με μια έκφραση που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Όλο το χρώμα είχε φύγει από το πρόσωπό της. Τα χέρια της έτρεμαν, τα μάτια της γέμιζαν δάκρυα. Ο Στέφανος γύρισε απότομα και όταν είδε τη γυναίκα του να στέκεται εκεί, το πρόσωπό του έγινε άσπρο σαν χαρτί. Είχε ακούσει τα πάντα, κάθε ομολογία, κάθε προσβολή για το πόσο βαρετή ήταν, κάθε λεπτομέρεια για το πώς με είχε συστηματικά καταστρέψει για να καλύψει τη δική του απόπειρα προδοσίας. Δεν υπήρχε πια μέρος για να κρυφτεί. «Κατερίνα», είπε ο Στέφανος, κάνοντας ένα βήμα πίσω, μακριά από μένα. «Αγάπη μου, δεν είναι αυτό που φαίνεται. Άκουσα τα πάντα». Η φωνή της Κατερίνας έτρεμε τόσο πολύ που μετά βίας έβγαζε τις λέξεις. «Άκουσα κάθε λέξη που μόλις είπες. Τα έβγαλες όλα από το μυαλό σου. Τα μηνύματα, τις φωτογραφίες. Έκανες την οικογένειά μου να μισήσει τη Δάφνη, επειδή δεν ήθελε να κοιμηθεί μαζί σου». Ο Στέφανος σήκωσε τα χέρια του. «Εντάξει, περίμενε. Απλώς άκουσέ με. Η Δάφνη το οργάνωσε αυτό. Με παγίδευσε να ανέβω εδώ. Με έκανε να πω αυτά τα πράγματα. Τίποτα από αυτά δεν ήταν αλήθεια. Απλώς της έλεγα αυτό που ήθελε να ακούσει». Η Κατερίνα έβγαλε έναν ήχο που ήταν μισός γέλιο και μισός κραυγή. «Μόλις σε άκουσα να το λες με το ίδιο σου το στόμα. Είπες ότι κατασκεύασες τα μηνύματα. Είπες ότι έφτιαξες τις φωτογραφίες. Είπες ότι κανείς δεν θα την πίστευε ποτέ, παρά εσένα. Πώς ακριβώς σε παγίδευσε η Δάφνη σε αυτό?» Παρακολούθησα το πρόσωπο του Στέφανου να αλλάζει εκφράσεις. Πανικός, θυμός, απελπισία, υπολογισμός. Έψαχνε για μια διέξοδο, έναν τρόπο να το γυρίσει, αλλά δεν υπήρχε πια γυρισμός. Τα ίδια του τα λόγια τον είχαν καταδικάσει. «Κατερίνα, μωρό μου, σ' αγαπώ», είπε και η φωνή του έσπασε. «Ό,τι έκανα,
Το έκανα για να προστατεύσω την οικογένειά μας. Η Δάφνη ήταν απειλή, προσπαθούσε να μας χωρίσει. Απλώς υπερασπιζόμουν αυτό που έχουμε. Παγιδεύοντας την αδερφή μου, ούρλιαξε η Κατερίνα. Κάνοντας την κόρη μου να αποκαλέσει τη θεία της κακιά γυναίκα μπροστά σε όλη μας την οικογένεια, κάνοντας με να πιστέψω ότι το ίδιο μου το αίμα προσπάθησε να επιτεθεί στον σύζυγό μου. Έκλαιγε τώρα, με δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό της. Έχεις ιδέα τι της είπα? Τι της έκανα? Η μητέρα μας δεν την κοιτάζει καν πια εξαιτία σου. Κατέστρεψες τη ζωή της, Στέφανε. Κατέστρεψες τη σχέση μου με την αδερφή μου. Όλα επειδή ο εγωισμός σου δεν άντεξε να σου πει όχι. Το έκανα για εμάς, είπε απελπισμένα ο Στέφανος. Ό,τι έκανα, το έκανα για εμάς. Το έκανες επειδή είσαι δειλός, ξεστόμησε η Κατερίνα. Το έκανες επειδή η σκέψη μιας γυναίκας να σε απορρίπτει ήταν τόσο αβάσταχτη, που έπρεπε να μετατρέψεις τον εαυτό σου σε θύμα. Και αντί να το αντιμετωπίσεις αυτό σαν ενήλικας, αποφάσισες να καταστρέψεις τη ζωή ενός αθώου ανθρώπου. Περπάτησε δίπλα του και στάθηκε δίπλα μου. Το χέρι της βρήκε το δικό μου και το έσφιξε. «Φύγε», είπε σιγανά. «Κατερίνα, έλα τώρα. Ας μιλήσουμε γι' αυτό. Ας κατέβουμε κάτω και ας το λύσουμε μαζί. Φύγε από το σπίτι μου». Η φωνή της ήταν πιο δυνατή τώρα, πιο σκληρή. «Δεν θέλω να σε βλέπω. Δεν θέλω να ακούω τη φωνή σου. Δεν σε θέλω πουθενά κοντά μου ή στην κόρη μου, ποτέ ξανά». Η απελπισία του Στέφανου μετατράπηκε σε κάτι πιο άσχημο. «Αυτό είναι και δικό μου σπίτι. Δεν μπορείς απλώς να με διώξεις». Η Κατερίνα έβγαλε το τηλέφωνό της και κάλεσε το 100. Τους είπε τη διεύθυνσή μας και είπε: «Ο σύζυγός μου αρνείται να φύγει και νιώθω ανασφάλεια. Επίσης, παρακολουθεί και παρενοχλεί την αδερφή μου. Και έχω αποδείξεις». Τα μάτια του Στέφανου γούρλωσαν. «Κατερίνα, κλείσε το τηλέφωνο αμέσως. Γίνεσαι ιστερική». «Κύριε», είπε η Κατερίνα, με σταθερή φωνή, παρόλο που δάκρυα κυλούσαν στο πρόσωπό της. «Αν είστε ακόμα εδώ όταν φτάσουν, θα τους τα πω όλα. Πώς παρενόχλησες την αδερφή μου. Πώς την έπιασες τόσο δυνατά που της άφησες σημάδια. Πώς κατασκεύασες αποδείξεις για να καταστρέψεις τη φήμη της. Πώς μόλις τα ομολόγησες όλα, νομίζοντας ότι κανείς δεν άκουγε. Τα έχω ηχογραφήσει στο τηλέφωνό μου». Σήκωσε το τηλέφωνό της και είδα την εφαρμογή ηχογράφησης να τρέχει. Ηχογραφούσε από την ντουλάπα. Η τελευταία υποψία αυτοπεποίθησης του Στέφανου κατέρευσε. Το είδα να συμβαίνει σε πραγματικό χρόνο. Οι ώμοι του έπεσαν, το πρόσωπό του έγινε γκρίζο. Πήρε τα κλειδιά του από το κομοδίνο και μας κοίταξε και τις δύο με καθαρό μίσος στα μάτια του. «Αυτό δεν τελείωσε», είπε. «Θα το μετανιώσετε και οι δύο. Σας το υπόσχομαι». Βγήκε ορμητικά από την κρεβατοκάμαρα. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα, η εξώπορτα έκλεισε τόσο δυνατά που όλο το σπίτι σύστηκε. Μετά το αυτοκίνητό του ξεκίνησε και έφυγε με τέτοια ταχύτητα που άκουσα τα λάστιχα να τσιρίζουν. Η Κατερίνα στεκόταν εκεί, κοιτάζοντας το σημείο όπου βρισκόταν ο σύζυγός της. Ολόκληρο το σώμα της έτρεμε. «Λυπάμαι τόσο πολύ που τον πίστεψα». Την τράβηξα στην αγκαλιά μου και την κράτησα ενώ έκλαιγε με λυγμούς. «Δεν ήξερες», σε χειραγώγησε. Συνέχισε να ζητά συγγνώμη ενώ την κρατούσα για πολλή ώρα, νιώθοντας χρόνια αδελφικής αγάπης να επουλώνονται.